Θα καλημερίσω την κυρία Δρακοπούλου Γαριφαλιά. Είναι κοινωνική λειτουργός στο Χαμόγελο του Παιδιού. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα κυρία Δουλγεράκη. Λοιπόν, καλή εβδομάδα. Επίσης να είστε καλά. Να μας πείτε τώρα από πότε ξεκινάτε ή αν έχετε ήδη ξεκινήσει και τι είναι αυτό που κάνετε. Ναι, βεβαίως. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε θερμά για τη σημερινή σας φιλοξενία. Για αρχή έχουμε ξεκινήσει από την προηγούμενη εβδομάδα την πανελλαδική μας εκστρατεία για τη συγκέντρωση τροφίμων και ειδών πρώτης ανάγκης για όλα τα παιδιά και τις οικογένειες που βρίσκονται ή απειλούνται να βρεθούν σε κατάσταση φτώχειας και αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα διαβίωσης. Όπως και κάθε χρόνο, έτσι και εν όψη του Πάσχα, συγκεντρώνουμε τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης. Απευθύνεστε και σε επιχειρηματίες, απευθύνεστε και στον κάθε απλό πολίτη που μπορεί από το υστέρημά του να δώσει. Γιατί σήμερα τα δεδομένα είναι τελείως διαφορετικά, κυρία Δρακοπούλου. Ακριβώς. Ζητάμε την υποστήριξη όλου του κόσμου, ιδιωτών, εταιριών, φορέων, διότι μόνο με τη δική σας συμμετοχή μπορούμε να συνεχίσουμε να καλύπτουμε τις ανάγκες. Οι ανάγκες μας είναι πάγιες και υπάρχουν όλο το χρόνο, δεν σταματώνουν δηλαδή μόνο την περίοδο των γιορτών και κάθε βοήθεια και προσφορά είναι πολύ σημαντική. Και είναι τα βασικά είδη και για τα παιδιά και για τα βρέφη και για τις οικογένειες και για τη φροντίδα του νοικοκυριού, τα οποία μπορεί ο καθένας να φέρνει. Εγώ θέλω να σταματήσω μόνο σε κάτι, κυρία Δρακοπούλου, διότι νομίζω ότι αν και κάποιος μπει στην σελίδα του Χαμόγελου θα δει ποια είναι τα είδη τα οποία χρειάζονται, από τα είδη του πρωινού μέχρι το βρεφικό γάλα και πάει λέγοντας. Θα συνεχίσετε με όρους και προϋποθέσεις υγειονομικούς να κάνετε αυτή την παραλαβή της βοήθειας στα γραφεία σας, ναι? Φυσικά, να τονίσουμε ότι η παραλαβή και η παράδοση των ειδών θα πραγματοποιηθεί με αυστηρή τήρηση όλων των προβλεπόμενων μέτρων υγιεινής και ασφάλειας. Και θα μας δείτε στο Ηράκλειο, στην Οδό Λεωφόρος Εθνικής Αντιστάσεως 138, που μπορούν να έρθουν είτε στο χώρο μας που συγκεντρώνουμε τα είδη και τα τρόφιμα πρώτης ανάγκης, αλλά και στα Χανιά, στην Οδό Σμύρνης 30 και στο Ρέθυμνο, στο Μαθιουδάκι 59. Η προσφορά, όπως είπατε πριν από λίγο, η οποία δεν σταματάει μόνο στο Πάσχα, διότι είναι μια βοήθεια που δίνεται καθημερινά από τον καθένα από εμάς όταν μπορεί και από εσάς στους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Απλά λίγο στα νούμερα να μείνουμε, ότι τα κέντρα στήριξης παιδιού και οικογένειες πανελλαδικά ενίσχυσαν 16.514 παιδιά το 2022. Ακριβώς, και το 2022 ο οργανισμός μας υποστήριξε 72.501 παιδιά και τις οικογένειές τους. Συγκεκριμένα την παρούσα χρονική περίοδο στην Κρήτη υποστηρίζουμε πάνω από 500 παιδιά και τις οικογένειές τους. Και η στήριξή μας είναι ολιστική, δεν σταματάει δηλαδή μόνο στην ηλική υποστήριξη. Αξιολογούμε τις ανάγκες και παρέχουμε οποιοδήποτε είδος βοήθειας, από συμβουλευτική μέχρι ψυχοκοινωνική στήριξη, με στόχο να πλαισιώσουμε την οικογένεια για να την ενδυναμώσουμε, να ορθοποδήσει και να καταφέρει να συνεχίσει από μόνη της χωρίς να χρειάζεται τη δική μας συνδρομή. Κυρία Δρακοπούλου, μόνο στα γραφεία σας γίνεται η παραλαβή της όποιας βοήθειας, είναι το τελευταίο που ρωτώ? Η συγκέντρωση διεξάγεται σε 17 σημεία πανελλαδικά, σε όλα τα κέντρα στήριξης παιδιού και οικογένειας. Στην Κρήτη θα μας βρείτε στα γραφεία μας, στο χώρο μας, από Δευτέρα έως και Παρασκευή 9 με 5. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε θερμά. Καλημέρα. Καλημέρα.